Παιδιά, AlexTube εδώ και σήμερα κάνω βίντεο σχολιασμού με το Simboy. Ξέρω, έχω πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο, αλλά με σχολείο βαρεμάρα, ξέρετε εσείς, και μαζί μου είναι ο Βαγγέλης. Βαγγέλης. Πάμε να δούμε το βίντεο. Κόλος. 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 Baby, όταν γυρνάς πλατή, μένω εγώ καλό εκεί. Ξέρεις ήδη το γιατί, έρωτας κεραυνό κόλλος. Ξεκινάω πρώτος εγώ το σχολιασμό για αυτό το τραγούδι. Τι να πεις. Τι να πεις ρε. Πόσο αποτυχία μπορεί να είναι να είσαι τραγουδιστής, έχεις συνεργείο το ένα το άλλο, μπορείς να είσαι τόσο άχρηστος. Τόσο άχρηστος. Άτε, εγώ δεν λέω τίποτα, πες εσύ. Πρώτον, βλέπετε ότι τα dislike του είναι 9.000 και πάνω και τα like του είναι πιο χαμηλά. Άρα το δείχνουμε εμείς βαριά. Ναι. Δεύτερον, σε κάθε βίντεο πρέπει να βάζει γκόμενα, λες και είναι κανένας, να πούμε. Γκόμενα, ναι, δεν είναι. Μιας και είναι δικές του. Ναι. Και έχει το μαλλί του. Ας μην το συζητήσω. Αυτά είχα να πω κι εγώ. Συνεχίζω. Floor manager. Έρωτας κεραυνό κόλλος. Κόλος, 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 κόλος. Έρωτας κεραυνό κόλλος. Κεραυνό κόλλος. Έχω για τα αποτέμα με λοκ. Ροκάρα μα δεν κάνω ροκ. Έχω σκύλες που είναι dope. Simboy from the block. Με ένα ποτζίνα στο stop. Στους μπατς κάνω το stop. Μπαίνω δυο χώρια στην τσέπη, το ζήτα μεγάλα και ένα στριφτό. Μπάτσε δεν πάμε στο τμήμα, μη με πας στο τμήμα. Μπάτσε δεν πάμε στο τμήμα, μη με πας στο τμήμα. Μπάτσε δεν πάμε στο τμήμα, μη με πας στο τμήμα. Μπάτσε δεν πάμε στο τμήμα, μπάτσε δεν πάμε στο τμήμα. Ακούσατε τη γνώμη μας στο κλιπάκι το που δείξαμε πριν. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Άμα έχετε δει το βίντεο. Κόλος, έτσι. Φάση, θα δείτε τώρα τι φάση είναι. Κόλος, χα, κόλος, ρα, κόλος, χου, κόλος, χι, κόλος, χε, κόλος, χα. Συνεχίζουμε το σχολιασμό του αγαπημένου μας τραγουδιστή Simboy. Ναι, λοιπόν, ο Simboy έχει στο βίντεο του, όπως είχαμε πει και πριν, γκόμενες, να το θυμάστε. Λοιπόν, αναρωτιέμαι, και γράψτε μου και εσείς τα κόμματα άμα αναρωτιέστε, αυτόν το θέλουν οι γκόμενες? Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Ναι. Και κάνει και συνεργασία στα τραγούδια του με το Sugar Boy. Μου αρέσει που γράφουν από δίπλα και το boy, λες και είναι boy. Boy. Τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Μυρίζω σαν κάναβι σοπ, ούζω μπανάνα στο μπονγκ. Ήρθε και είναι του long, εκτέλεση σαν του Kim Jong. Του κάτι καβάλα δεν έχω μπουκάρι. Βάλε με μέσα και ένα μπουκάλι. Παίζω τα πάντα μόνο για να ζάρι. Ζω fast lane σε ρυθμούς ράλι. Γιώχνω καπνό από το τζαμ. Αυτό ήταν, παιδιά, το βίντεο. Κάντε like, subscribe και comment άμα σας άρεσε. Πείτε μου άμα θέλετε να ξανακάνω βίντεο με τον Βαγγέλη, γιατί είναι πολύ καλός. Τον ευχαριστούμε. Αυτά. Γεια σας.